Και γεια σας παιδιά, τι κάμως είστε? Στο σημερινό βίντεο είναι το πρώτο βίντεο του καναλιού μας και θέλω να πω κάποια πραγματάκια. Αρχικά, στο σημερινό βίντεο, μιας και είναι και το πρώτο βίντεο του καναλιού μας, θα πούμε λίγο το πρόγραμμα, το καλοκαιρινό μας πρόγραμμα. Τουλάχιστον για το καλοκαίρι, και όταν αρχίσει το σχολείο θα φτιάξουμε νέο πρόγραμμα. Αλλά τώρα για το καλοκαίρι θα έχουμε ένα μικρό προγραμματάκι ώστε να κάνουμε βίντεο στο YouTube. Όλοι ξέρουμε ότι είναι καλοκαίρι, οπότε έχουμε αυτόν τον χρόνο εμείς οι YouTubers να κάνουμε βίντεο για το YouTube, αλλά βαριόμαστε λίγο και τέλος πάντων έχουμε αυτόν τον χρόνο να κάνουμε βίντεο για το YouTube, μιας και είναι καλοκαίρι, αλλά σε 2 εβδομάδες περίπου, λίγο λιγότερο νομίζω ή λίγο περισσότερο, δεν έχω ιδέα, θα πάω διακοπές, δεν θα πω πού, θα πω όταν γυρίσω. Τέλος πάντων, που θα κάνω ένα βίντεο γι' αυτό, για διακοπές συγκεκριμένο. Τέλος πάντων, όπως είπα, θα πάω εκεί για 3 με 4 μέρες, όχι πάρα πολύ, αλλά και πάλι αυτές τις 3 με 4 μέρες δεν μπορεί να έχει κάποιο βίντεο, αλλά έχουμε καιρό μέχρι τότε, έχουμε 2 εβδομάδες, οπότε χαλαρώστε, αράξτε και ναι, αυτά τα πράγματα. Τώρα, μια σκηνή και πρώτο βίντεο, εκτός από αυτό το οποίο ήταν κάτι σαν μικρή ανακοίνωση για να ξέρετε τι θα ακολουθήσει σε περίπου 2 εβδομάδες. Θέλω να πω και το πρόγραμμα, το καλοκαιρινό πρόγραμμα, γιατί μια και είναι καλοκαίρι μπορώ να κάνω πολλά βίντεο, τουλάχιστον μέχρι τότε, και μετά όταν θα γυρίσω θα μπορώ να κάνω πολλά βίντεο, οπότε είπα να βάλω ένα πρόγραμμα ώστε να είμαι και εγώ προγραμματισμένος πότε θα ανεβαίνουν τα βίντεο και όλα αυτά. Πρώτον, υπολογιστή με από τις 7 το πρωί έως τις 12 το βράδυ, δηλαδή μπορώ να μπαίνω υπολογιστή, γιατί μετά τις 12 κοιμάμαι και τέτοια φάση, και μπορώ από τις 7, αλλά συνήθως ξυπνάω 12, τέτοια φάση, αν και τώρα που το κάνω είναι 11, τέλος πάντων. Και ναι, τέλος πάντων ξυπνάω λίγο πιο αργά, αλλά ναι, τέλος πάντων. Απλά αυτές είναι οι ώρες που μπορώ να έχω τον υπολογιστή στα χέρια μου, και είναι κάποιες ώρες οι οποίες μου αρκούν να ετοιμάσω πολλά βίντεο για να έχω έτοιμα και όλα αυτά. Λοιπόν, θα έχει σχεδόν όλες τις μέρες βίντεο σχεδόν, εκτός από κάποιες μικρές μέρες, και μια από αυτές τις μέρες θα είναι η Πέμπτη. Τώρα θα μου πείτε γιατί την Πέμπτη. Λοιπόν, κάθε Πέμπτη θα ετοιμάζω βίντεο και βίντεο. Θα προσπαθώ όλο το πρωί, όλο το μεσημέρι και όλο το απόγευμα να κάνω βίντεο και να τα ετοιμάζω σιγά σιγά, πολλές σειρές για μετά το καλοκαίρι στο σχολείο, το οποίο είναι περίπου 50 μέρες, κάπου εκεί. Τέλος πάντων, και ναι, επειδή είναι περίπου 50 μέρες και θέλω να έχω έτοιμα βίντεο για Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, αν και θα κάνω και τότε κάποια βίντεο, ξέρεις, ενημέρωση και τέτοια φάση, απλά θέλω κάποια βίντεο, τα πιο πολλά τουλάχιστον, να είναι έτοιμα για τότε. Θα αρχίσω να ετοιμάζω κάθε Πέμπτη, θα προσπαθώ να κάνω σχεδόν όλη τη μέρα βίντεο και να βγαίνω κάποιες ώρες, ξέρω εγώ. Αλλά τις υπόλοιπες ώρες θα προσπαθώ να κάνω συνέχεια βίντεο, είτε με φίλους, είτε μόνος, είτε όπως μπορώ. Ειδικά άμα είναι πρωί, ας πούμε, που δεν θα είναι οι φίλοι μου μέσα στο Skype ώστε να μιλάμε και να κάνουμε βίντεο, θα κάνω μόνος το απόγευμα μαζί με τους φίλους μου. Μεσημέρι δεν ξέρω, μεσημέρι θα κάνω κάποια άλλα, κάτι διαφορετικά, και είναι αυτά. Λοιπόν, τι σειρές θα ακολουθήσει το κανάλι? Οι σειρές που θα ακολουθήσουν είναι Minecraft, πιο πολύ κυρίως Minecraft, αλλά θα ακολουθήσουν και κάποιες άλλες σειρές, μιας και τώρα πλέον έχει βγει το Pokemon Go και όλοι έχουν λίγο τρελαθεί με τα Pokemon και όλα αυτά. Ίσως αρχίσουμε κάποια άλλη σειρά, όπως το Heart Gold, το Soul Silver ή Soul Silver ή όπως λέγεται, ή το Emerald ή το Fire Red, δεν έχω ιδέα, κάποιο από όλα αυτά θα ίσως αρχίσουμε. Κάποια σειρά Pixelmon δεν ξέρω, θα βάλω ένα Straw Poll, αλλά όχι σε αυτό το συγκεκριμένο βίντεο, θα κάνω ένα άλλο βίντεο στο οποίο θα μιλάω για αυτό το θέμα και γενικά τι θα γίνει, και γενικά τι θα παιχτεί στο κανάλι και όλα αυτά. Λοιπόν, αυτή ήταν η ενημέρωση. Τώρα πάμε στο πρόγραμμα, να σας το πω και όλα αυτά, και ναι, να ξεμπερδεύουμε λίγο και από το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα θα είναι Δευτέρα, Τρίτη δεν ξέρω άμα καταφέρω να βγάλω βίντεο, γιατί λογικά Τρίτη θα θέλω να αράξω. Τετάρτη, Πέμπτη όχι, όπως είπα, γιατί
θα κάνω τα βίντεο και δεν θα ετοιμάζω βίντεο για μετά το καλοκαίρι. Θα έχω πάρα πολλά, γι' αυτό θα ανεβαίνουν και μπόλικα βίντεο για αυτούς τους 4 μήνες. Τέλος πάντων, ας προχωρήσουμε. Είπαμε Πέμπτη όχι, μετά Παρασκευή θα έχει ένα βίντεο, σιγουρότατα. Αυτή τη μέρα που το κάνω είναι Παρασκευή το βίντεο και αυτό το πρόγραμμα θα αρχίσει από την επόμενη εβδομάδα και ναι, δεν θα ισχύει από αυτή τη εβδομάδα. Τέλος πάντων, ναι, είπα Παρασκευή και Κυριακή δεν ξέρω άμα θα υπάρχει, γιατί πάω θάλασσα είτε Σάββατο είτε Κυριακή. Πάω θάλασσα μια φορά τη βδομάδα, είτε Σάββατο είτε Κυριακή. Γι' αυτό δεν ξέρω αν θα καταφέρνω να κάνω Σάββατα βίντεο ή Κυριακές. Γιατί άμα πάω θάλασσα την Κυριακή, σημαίνει ότι το Σάββατο θα έχει βίντεο. Δηλαδή, άμα έχει βίντεο το Σάββατο, να ξέρετε ότι την Κυριακή δεν θα έχει. Και άμα έχει την Κυριακή βίντεο, σημαίνει ότι Σάββατο πήγα θάλασσα και τέτοια φάση. Οπότε, ναι. Εδώ θα είναι λίγο μπερδεμένα ανάλογα. Άμα κάποιες μέρες ίσως δεν κρατήσω την υπόσχεσή μου και δεν κάνω βίντεο και όλα αυτά, εντάξει, απλά δεν ξέρω, βρίστε με, όχι, απλά κάνω. Απλά σημαίνει ότι θα έχω κάποια άλλη δουλειά ή απλά θα βαριόμουν. Οπότε ναι, αυτό το βίντεο, το πρώτο βίντεο στο κανάλι μας, άμα σας μπορείτε να κάνετε ένα like και να subscribe στο κανάλι και επίσης να αφήσετε ένα comment κάτω από το βίντεο που σας φάνηκε το πρόγραμμα και όλα αυτά. Αυτά τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο και μέχρι την επόμενη.